Γεια σας, το όνομά μου είναι Βασίλης 7XD. Σήμερα θα παίξουμε στο Elite VIP Craft. Συγκεκριμένα στο Fly PvP Craft. Ναι, στο Fly PvP και λέω Craft, είναι μπερδευτικά. Εδώ πέρα είναι τα free items και εδώ πέρα είναι το kit starter. Εδώ πέρα είναι τα rack του Fly PvP. Είναι γενικά ένας ωραίος σερβερ. Τώρα θα κατέβω κάτω να σας δείξω το Fly PvP. Ο σκοπός του είναι να πάρετε όσο πιο πολλά kill γίνεται και να επιβιώσετε γενικά για να ανεβείτε κατηγορίες. Τώρα θα κατέβω και ο Θεός βοήθος. Μισό, κατεβαίνω. Κατέβηκα. Ωραία. Εδώ πέρα είναι το Fly PvP. Περιμένω να κατέβει κάποιος. Έλα εδώ. Έλα εδώ, μάγκα μου. Έλα εδώ, μάγκα μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Άντε, γεια. Λοιπόν, αυτό όπως σας είπα είναι το Fly PvP Craft. Το Fly PvP. Όπα. Δεν θα πεθάνω. Δεν θα πεθάνω. Έλα εδώ εσύ. Μου είχε σπάθει μαγευμένο. Φίλε, πού πήγες? Έλα εδώ. Έλα εδώ, φίλε. Πάρτα. Λοιπόν, ναι. Ο σκοπός είναι να πάτε να βρείτε εδώ πέρα τα free αντικείμενα και να κάνετε parkour. Γιατί parkour πρέπει να κάνετε για να τα βρείτε. Ναι. Σε λίγο θα σας πάω να σας δείξω και το survival. Αλλά πρώτα ας παίξουμε ένα ματσάκι. Άντε, γεια. Ναι. Κάτσε να σας πάω να σας δείξω τα μισά και τα υπόλοιπα. Άμα δεν με φάνε. Όχι, με παρέα. Κάτσε να τελειώσουμε. Έλα εδώ, φίλε. Έλα εδώ, καλέ μου φίλε. Έλα εδώ, καλέ μου φίλε. Άντε, γεια. Ναι. Τώρα θα πάω εκεί πέρα. Όχι, βασικά δεν πάω εκεί πέρα. Γιατί θα με ρίξουνε. Και επειδή με πυροβολάνε. Έλα εδώ κι εσύ. Όχι, πέθανα. Λοιπόν, δεν πειράζει, θα σας πάω να σας δείξω τώρα τα υπόλοιπα. Περιμένετε τι μιλάει τώρα, δεν μιλάει. Λοιπόν, να πάω τώρα, θα σας δείξω τα νησάκια. Πώς είναι. Και στο τέλος θα σας δώσω και τον IP για να μπείτε. Όπα, όχι μην πέσουμε, μην πέσουμε. Λοιπόν, ναι. Να πάρουμε λίγη φορά, ωραία. Και έτσι το περνάμε. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο. Είναι το νησί του End. Ναι, το νησί End. Εδώ πέρα έχει free σούπες. Παίρνουμε κάβουσες για το καλό μας. Ναι. Και πάμε να πολεμήσουμε. Αυτό το βιβλίο εδώ πέρα. Πατάς εδώ πέρα στην πηξίδα και σου έχει 3 warps. Εγώ τώρα συγκεκριμένα σε αυτό το warp. Τώρα εμείς θα σας πάω στο warp Island. Είναι εδώ πέρα. Βασικά village είναι και το Island τέλος πάντων. Ναι. Κάνετε όπως βλέπετε και εδώ πέρα ένα μικρό parkour, δεν είναι δύσκολο. Και έχει εδώ πέρα άλλη μια πινακίδα free. Θα πάμε να την πάρουμε, που έχει μέσα φίλτρα δύναμης. Είναι ακριβώς εδώ. Μισό. Πήραμε μερικά.
και πίνουμε. Ωραία. Τώρα θα σας πάω σε ένα άλλο νησί. Το νησί το Castle. Το Castle. Οκ, εδώ πέρα είναι το Island Castle. Έχει και εδώ πέρα κάτι free πινακίδες. Εδώ πέρα συγκεκριμένα είναι να κάνεις play, δεν είναι free, είναι chant πινακίδα. Κάπου αλλού έχει κάτι free, αλλά κάτσε να βρω που περιμένετε. Να, εδώ πέρα έχει free τσεκουράκια, χρυσά. Και πάνω έχει άλλο ένα free με ιστούς πινακίδα. Βέβαια δεν είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν να κάνω για να σας το δείξω. Ναι. Λοιπόν, περιμένετε, κάνω το parkour. Και φτάσαμε πάνω. Εδώ πέρα είναι η free, όπως σας είπαμε. Στόχος που μπορείτε να πάρετε και να φτιάξετε boss σε ένα άλλο νησάκι είναι το free με sticks και πρέπει να είναι σε αυτό εκεί πέρα που θα σας πω τώρα. Σχετικά δεν είναι νησάκι, είναι ένα μικρό κομμάτι. Ναι. Ωραία. Ναι, έχω λίγο αρχόσημο το parkour γιατί δεν είμαι και πολύ καλός. Ωραία, το περάσαμε. Εδώ, ναι, το ξέχασα αυτό το κομμάτι. Ωραία. Ωραία, εδώ πέρα είναι μια πινακίδα και νομίζω είναι τα free τα sticks. Και όντως έπεσα μέσα, είναι τα free sticks. Τώρα για να φύγουμε από αυτό το κομμάτι, κάνουμε αυτό το κομμάτι που είναι πολύ δύσκολο, το έχω πετύχει λίγες φορές. Πάλι λίγο να πέσω, και θα ήταν ωραίο. Λοιπόν, lag. Λοιπόν, καλύτερα να μην το ξαναεπιχειρήσω να το κάνω, θα πάω πάλι πλευρά. Ναι. Καλύτερα θα τις πω. Οκ. Μια χαρά. Μισό. Οκ. Αυτά. Λοιπόν, τώρα θα σας πάω να σας δείξω το επόμενο κομμάτι. Οκ. Ακριβώς τις σούπες που ήθελα. Και πάμε. Λάδι. Βγήκε το φλάκι. Δεν πειράζει. Ωραία, πάμε. Πρώτα θα δω αυτούς εδώ τους βλάκες. Άντε, γεια. Φίλε, τα έβαλες με λάθος άνθρωπο. Έλα, ξελάγκαρε. Συγγνώμη, μου λαγκάρει λίγο. Όπα, πέθανα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει καθόλου. Μόνο να κάνω αναγέννηση. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα σας πάω να σας δείξω, επειδή θα μου τρώνες και επειδή είναι fly, θα σας δείξω λίγο το κανονικό spawn. Είναι στο survival. Εδώ πέρα είναι τα orbs. Εδώ πέρα αυτά τα συγκεκριμένα, το west, το south, το north και το east είναι περιοχές του survival. Διάφορα μέρη μπορείτε να πάτε. Εδώ πέρα ήταν το fly PvP από εκεί ήρθα.